Βάρναλης ήταν πολύ καλός ποιητής. Να πω δύο-τρία πρώτα για τον άνθρωπο. Ο πατέρας μου γεννήθηκε στον πύργο της Βουλγαρίας. Εκεί γεννήθηκε και ο Βάρναλης. Βέβαια ήταν μεγαλύτερος λίγο. Τέλειωσε εκεί το σχολείο, κατόπιν σπούδασε στα Ζαρίφια γυμνάσια, στην Ανδριανούπολη και στη Φιλιππούπολη. Κατόπιν του έδωσε το Επιτροπάτο Σχολείων Πύργου της Βουλγαρίας, που ήταν πρόεδρος ο παππούς μου. Λεγόταν Νίκος Αποστολίδης, Πάμπλουτος, Σιτέμπορο. Του έδωσε υποτροφία, ήρθε στην Αθήνα και σπούδασε στη Φιλοσοφική Σχολή Αθηνών, έγινε φιλόλογος. Όλη του τη ζωή ο Βάρναλης έζησε ως καθηγητής σε δημόσια γυμνάσια. Γύρισε εκεί κατά την υποχρέωση που είχε ως υπότροφος. Είχε υποχρέωση να διδάξει τουλάχιστον 4 χρόνια στο γυμνάσιο εκεί πύργου της Βουλγαρίας. Ο παππούς μου όμως, αυστηρός άνθρωπος, Αποστολίδης και αρατοβερνικωμένο, επειδή έτυχε να κάνει μια επιθεώρηση στα σχολεία πύργου και να βρει σε ένα αποχωρητήριο γραμμένο το όνομα του Βάρναλη από τον καιρό που ήταν μαθητής εκεί, τον φώναξε τη δεύτερη-τρίτη μέρα που είχε φτάσει για να αρχίσει να διδάσκει και του είπε: εσύ πάρε το πλοίο και φύγε, διότι έκανες αυτές τις αηδίες όταν ήσουν μαθητής. Τα διηγέται ο Βάρναλης στα απομνημονεύματά του αυτά, τα οποία δημοσιεύτηκαν το 1936 στην Ελεύθερη Γνώμη, μια εφημερίδα έτσι κάπως προοδευτική. Μετά τυπωθήκανε κιόλας σε τόμο, ξέρω εγώ, με τα έργα του, νομίζω από τον Κέντρο, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Βέβαια εκεί τα είχε κάπως κόψει, αλλά πάντως ναι, αυτό είναι το βασικό περιστατικό. Ο Βάρναλης ήταν ένας άνθρωπος, να τον δούμε ως άνθρωπο πρώτα-πρώτα, πάρα πολύ κεφάτος, ανοιχτόκαρδος άνθρωπος, δεν είχε αυτό το στενό των ιδεολόγων, άλλωστε μεταξύ μας θα το δούμε και στα βήματά του μέσα, πόσο ήταν τάχα κομμουνιστής της γραμμής, ποτέ δεν ήταν της γραμμής ακριβώς ο Βάρναλης, ήταν ζωντανός άνθρωπος. Να πω όμως ένα ωραίο περιστατικό του. Φίλος του πατέρα μου, βέβαια, το ξέραμε και από το στόμα του το ήξερε ο πατέρας μου, και εμένα με αγαπούσε μετά και πηχούντας με πήρε στο τηλέφωνο. Εγώ έκανα ό,τι μπόρεσα, ξέρω εγώ, για να, όσο μπορούσα να το βοηθήσω σε κάτι που μου γύρευε, χωρίς να έχω βέβαια τα μέσα. Λοιπόν, είναι ένα ωραίο περιστατικό που είναι να ξεκαρδίζεστε. Τον είχαν στείλει βέβαια δυσμενός, ενώ έμενε στην Αθήνα, να είναι γυμνασιάρχης στο γυμνάσιο Μεγάρων. Και το βγαίνει πίστη ανάποδα, αναγκάστηκε να πάει να μένει εκεί. Οπότε κάποτε καλείται εις απολογία από το Υπουργείο Παιδείας, Υπουργείο Θρησκευμάτων και Εθνικής Παιδείας, καλείται εις απολογία και απαντάει. Τυπικά βέβαια απαντάει. Ο υπογράφων, ξέρω εγώ, γυμνασιάρχης, τάδε, έχω την τιμή να γνωρίσω προς το σεβαστόν Υπουργείων Θρησκευμάτων και Εθνικής Παιδείας ότι πράγματι και εγώ το αντελήφθην ότι εκάστην πρωίαν που διέρχομαι πρώτου κτήματος του κτηματίου τάδε, πηγαίνοντας στο σχολείο για να διδάξει, αντελήφθην και εγώ ότι η θήλια όνος αυτού, η γαϊδάρα του, με προσβλέπει ερωτικός. Διαβεβαιώ όμως το σεβαστόν Υπουργείων ότι δεν ανταπεκρίθην στον ερωτά της. Η καταγγελία που του είχε γίνει είναι ότι είχε φιλενάδα τη γαϊδάρα του κτηματία τάδε. Τόσο ηλίθιοι ήταν οι άνθρωποι και το Υπουργείο άλλο τόσο ηλίθιο τον καλούσε σε απολογία. Και βέβαια ο Βάρναλης απάντησε με το χιούμορ του το πασίγνωστο. Ήταν άνθρωπος που δεν υπήρχε περίπτωση να βρεθείς μαζί του, τον θυμάμαι κι εγώ, χωρίς αυτά που έλεγε να σε κάνουν να σκάσει τα γέλια συνέχεια, με καλό κέφι. Γυναικάς βέβαια, γυναικάς ακατάβλητος δηλαδή και ως τα γεραματά του. Ο πατέρας μου διηγέται ότι συχνά όπως ήταν παρέα όλοι οι δημοσιογράφοι, ο Βάρναλης έλεγε μια στιγμή και έμπαινε σε κάποιο σπίτι κοντινό εκεί και ξαναρχότανε σε λίγο. Ήταν ωραίος άνθρωπος. Και μέσα στα ποίηματά του
δεν προκύπτει ότι ήταν ποτέ του αυτό που λέμε ένας γραμμιτζής κομμουνιστής. Ποτέ του. Και μέσα στα ποίηματά του υπάρχουν ανορθόδοξες θέσεις και μάλιστα μερικές πολύ κριτικές και πολύ επικριτικές. Είναι χαρακτηριστικό, σε ένα βήμα λέει, έφαγα ένα μπόντικα, δόξα να έχει ο Θεός. Όχι ο Θεός, ο Θεός. Αλλά ο Θεός ήταν συνδικαλιστής, εργατοπατέρας, κομμουνιστής, βεβαίως στηριζόμενος από το κόμμα, και κάποια μέτρα είχε λάβει, κάτι είχε διεκδικήσει των συνδικαλιστικών. Ο Βάρναλης όμως κοροϊδεύει μες στο πείμα, ότι δηλαδή αυτά που κατάφερες είναι ότι να φάμε ένα ποντίκι, να πούμε. Έφαγα ένα μπόντικα, δόξα να έχει ο Θεός. Και αλλού όμως βλέπει κανείς ότι ο Βάρναλης δεν ήταν στενός. Είναι χαρακτηριστική ακόμα η εξής απάντησή του, ή μάλλον έτσι το δούλεμα που έκανε σε έναν αστυνομικό διευθυντή επικατοχής. Εκλήθη στην ασφάλεια, ξέρω εγώ, κομμουνιστής ήτανε, και άρχισε ο άλλος τις ερωτήσεις, τις γνωστές ερωτήσεις, που μένατε τότε, αυτό, εκείνο. Ο Βάρναλης ήταν και κουφός πράγματι, αρκετά βαρύκος και δυνάμωνε ως τα γεράματά του, αλλά έκανε και τον κουφό περισσότερο. Οπότε έκανε τον κουφό και απαντούσε στις ερωτήσεις της ηλίθιας αυτού ως εξής. Νομίζοντας ότι άκουγε άλλη ερώτηση, έλεγε «Κομμουνιστής, πολύ, πάρα πολύ». Ο άλλος δεν το ρώταγε αν είναι κομμουνιστής, αυτό ήταν στα χαρτιά γραμμένο, να πούμε, γι' αυτό τον καλούσε άλλος. Αυτός δεν απαντούσε στις ερωτήσεις, έλεγε πάλι «Πολύ κομμουνιστής, πολύ, πάρα πολύ». Ήταν ωραίος άνθρωπος. Επί Χούντας, δεν ξέρω, επρόκειτο να ανατυπώσει την αληθινή απολογία του Σωκράτη και με πήρε στο τηλέφωνο αν έχω καμιά ιδέα τι να κάνει που δεν τον αφήνουνε. Εγώ ήξερα ένα δημοσιογράφο παλιό αστυνομικό ρεπόρτερ, το Μαλάτο, από παλιά, και ήξερα ότι ο Μαλάτος ήταν στο προσωπικό γραφείο του Παπαδόπουλου. Λέω δεν λες εκείνη του Μαλάτου να του πω και εγώ, λέω, ξέρω εγώ, και πράγματι ο Μαλάτος το κατάφερε και τον αφήσανε και τύπωσε και την απολογία, την αληθινή απολογία του Σωκράτη, που εγώ δεν τη βρίσκω σπουδαίο κείμενο, βέβαια βγαίνει από τη σοφία του, τη φιλολογική του Βάρναλη, γράφει τα δικά του μέσα, αλλά βέβαια ήταν γερός φιλόλογος πράγματι, και ό,τι μετέφρασε από αρχαίους Έλληνες ήταν πάρα πολύ σωστή δουλειά. Βασικός είναι αυτό. Να πούμε τώρα και κάτι άλλο. Η δεξιά μας, και μάλιστα η παλιά δεξιά μας, αλλά και η νέα δεξιά μας, ποτέ της δεν διάβαζε. Ποτέ της. Και κάθε άνθρωπο που διάβαζε και που είχε κρίση και που διατύπωνε και κρίσεις και κριτική, τον θεωρούσε κομμουνιστή. Τέρμα. Κομμουνιστής. Αφού σκέφτεσαι, αφού διαβάζεις, είσαι κομμουνιστής. Η ίδια δεν διάβαζε. Βεβαίως δεν είναι η ίδια η αστική τάξη των ευρωπαϊκών χωρών. Χαρακτηριστικό είναι ότι όταν κόβαν τα κεφάλια των ευγενών η Γαλλική Επανάσταση, κάρα ατελείωτα αδειάζαν τα σπίτια τους από βιβλία τρομερά, όλοι διαβάζανε, και γενικώς διαβάζει η αστική τάξη η ευρωπαϊκή, των πολιτισμένων γενικώς διαβάζει, λέω η ευρωπαϊκή, τώρα οι Αμερικάνοι δεν ξέρω τι διαβάζουν. Ορισμένοι κύκλοι βέβαια, επιστημονικοί. Και πολλά μάλιστα από τα βιβλία αυτά δεν τα αγόρασε εκείνος ο Νικολόπουλος και έχουν σταλεί στη βιβλιοθήκη αυτήν στην Πελοπόννησο και ούτε λίγοτε πολύ τα έχουν μέσα σε κάσες, και μάλιστα πρόσφατα, δηλαδή προετών, ίσως μια δεκαετία, 15ετία, η γαλλική κυβέρνηση προέτεινε στην επαρχιακή βιβλιοθήκη να της δώσει, λέει, της Γαλλίας, της γαλλικής κυβέρνησης, ένα βιβλίο όπου ο Ρουσό έχει σημειώσεις που αποτελούν ένα άλλο βιβλίο στα περιθώρια, και έναντι αυτού επί ένα αιώνα να χαρίζουν στη βιβλιοθήκη αυτή οι Γάλλοι 2 αντίτυπα από κάθε γαλλική έκδοση που βγαίνει ποτέ. Και απάντησε η ελληνική μας επαρχία, όχι, δεν έχουμε χώρο που να τα βάλουμε. Αυτή είναι η Ελλάδα. Στην Ελλάδα αυτήν, με το φανατισμό που είχε η δεξιά, που μην αλλά και τον αντίστοιχο φανατισμό της αριστεράς, αλλά που ο φανατισμός της αριστεράς δεν απλώνεται και στο να μην διαβάζει, στο να είναι άσχετη με τα πνευματικά, ενώ η δεξιά εξακολουθεί ακόμα να είναι άσχετη με τα πνευματικά, εξακολουθεί ακόμα να μην διαβάζει και εξακολουθεί ακόμα να έχει μυαλά
λυπάμαι πάρα πολύ, χωροφυλακίστηκα να τα πω. Έτσι παθαίνει το εξής. Η αριστερά φροντίζει πάντα να κερδίζει όσους άξιους πνευματικούς, λογοτέχνες κλπ. Σε αυτόν τον τόπο, φροντίζοντας και τη διάδοσή τους, διαβάζοντάς τους, πείθοντάς τους ότι τους εκτιμά κτλ. Τη εξαιρέσει μου βέβαια, αυτό είναι άλλο θέμα, το αφορών σε μένα. Δεν συγχωρεί την ομή κριτική όταν ασκείται και εναντίον της. Αλλά βέβαια οφείλει να ασκείται η κριτική ανεξαρτήτως του εις ποιον αφορά. Με εξαίρεση βέβαια, εμένα δεν πρόκειται. Εμένα με έχουν κρεμασμένο πάντοτε πολύ ψηλά, αλλά κρεμασμένον. Είναι ωραίο σύστημα αυτό και τους συγχαίρω για την ευφυΐα τους. Αλλά η αριστερά πάντοτε κατάφερνε να παίρνει δικούς της όσους αξίζανε από τον πνευματικό χώρο και δεν ήταν πράγματι δική της, τέλος πάντων οι άνθρωποι όμως είχαν μια ποιότητα. Η δεξιά κατάφερνε πάντοτε να τους διώχνει. Αποτέλεσμα, τα σπίτια της δεξιάς και κυρίως μετά τον εμφύλιο γεμίσανε από βιβλία της αριστεράς, τα οποία προμηθεύανε οι έρμοι, οι πλασιέδες που δεν είχαν δυνατότητα, δεν τους αφήναν να ασκήσουν κανένα επάγγελμα, δεν είχαν κανένα πιστοποιητικό, παίρνανε βιβλία απόλυτα από συγγραφείς και καλούς πολλές φορές και βέβαια και αριστερούς και μετά τυπώνανε και αριστερών και τροφοδοτούσανε, τα ταΐζανε στα σπίτια των δεξιών που είχαν λεφτά να τα αγοράζουν. Έτσι τα παιδιά των δεξιών, και τώρα βέβαια αυτά τα παιδιά των δεξιών είναι με αυτά ταΐσμένα, έχουν διαβάσει εκείνα που οι αριστεροί ή πρώην εξόριστοι πλασιέδες σερβίρανε στα σπίτια τους που είχαν λεφτά να τα αγοράζουν. Αυτό είναι το πάθημα των αγραμμάτων, των άξεστων και των περιφρονητών του πνευματικού. Εξακολουθούν να είναι περιφρονητές του πνευματικού και από αυτούς διαλέγουν μονάχα όσους τους βολεύουν στην πολιτική τους. Το ίδιο γίνεται και τώρα. Λοιπόν, να δούμε το Βάρναλι. Τα άθλια αυτά δεν βαριέστε, δεν αλλάζουν δυστυχώς και δεν έχουν αλλάξει ακόμα και μάλιστα εν ονόματι τώρα και εξυγχρονισμού και σοσιαλισμού και δεν ξέρω ποιον κυβερνήσεων, ούμιν αλλά και ποιον αντιπολιτεύσεων, τα ίδια άθλια είναι, εξακολουθούν να ισχύουν. Και όσο θα ισχύουν, φυσικά δεν θα δημιουργείται μια άλλη βάση στην παιδεία μας. Και οι νέοι φυσικά θα τραβάνε όπως τραβάνε, παρά τις τάχα εκπαιδευτικές μεταρρυθμίσεις. Λοιπόν, ο Βάρναλης. Ας δούμε πρώτα το πιο γνωστό του ποίημα που το αγαπάνε όλοι. Δεν είναι το καλύτερο, αλλά είναι πάρα πολύ καλό. Είναι η περίφημη «Η Μοιραίη». Μες στην υπόγεια την ταβέρνα, με σε καπνούς και σε βρισιές, απάνω στρίγκλιζε η λατέρνα, όλη παρέα πίναμε ψες. Ψες σαν όλα τα βραδάκια να πάνε κάτω τα φαρμάκια. Σφιγγόταν ο ένας πλάι στον άλλο και κάπου ευτιούσε κατά γης. Α, πόσο βάσανο μεγάλο το βάσανο είναι της ζωής, όσο κι ο νους αν τυραννιέται, άσπρην ημέρα δεν θυμιέται. Ήλιε και θάλασσα γαλάζα και βάθος του άσο του ουρανού, ό,τι αυγής κροκάτη γάζα, γαρούφαλα του δειλινού, λάμπετε σβήνετε μακριά μας, χωρίς να μπείτε στην καρδιά μας. Του ενώ πατέρας χρόνια 10, παράλυτος ίδιο στοιχείο, του άλλου κοντόημερη γυναίκα, στο σπίτι λιώνει από χτυκιό, στο παλαμίδι ο γιος του μάζει και η κόρη του Γιαβή στον γκάζει. Φυλακή το παλαμίδι, έτσι, μπορντέλο στον γκάζει. Φταίει το ζαβό το ριζικό μας, φταίει ο Θεός που μας μισεί, φταίει το κεφάλι το κακό μας, φταίει πρώτα απ' όλα το κρασί. Ποιος φταίει, ποιος φταίει? Κανένα στόμα δεν το βρε και δεν το πα ακόμα. Έτσι στη σκότεινη ταβέρνα πίνουμε πάντα μας σκυφτεί, σαν τα σκουλίκια κάθε φτέρνα, όπου μας έβρι μας πατεί, δειλή, μοιραίοι κι άβουλοι αντάμα, προσμένουμε ίσως κάποιο θάμα. Προσέξτε το ποίημα αυτό.
Πρώτα μιλάει αληθινά, βέβαια από ένα βάθος δυστυχίας μεγάλης, της δυστυχίας των εργαζόμενων και πανφτωχών ανθρώπων ή και των μη εργαζόμενων ή και των κυνηγούμενων, αλλά βέβαια συγχρόνως ελέγχει και τον εαυτό τους και τη σκέψη τους, διότι στο φταίει το ζαβό το ριζικό μας τι λέει δηλαδή. Το ηρωνεύεται ο Βάρναλης, δεν φταίει το ριζικό, φταίει ο Θεός που μας μισεί. Ποιος Θεός? Σιγά που Θεός και σιγά που μισεί. Φταίει το κεφάλι το κακό μας. Εδώ λέει την αλήθεια και η αλήθεια αυτή είναι κριτική, ελέγχει. Οι ίδιοι φταίμε λέει. Φταίει πρώτα απ' όλα το κρασί, πετιέται ένας και λέει άλλος, έτσι. Ποιος φταίει, κανένα στόμα δεν το βρε και δεν το είπε ακόμα, και αν το βρε δηλαδή δεν το είπε. Και γι' αυτό είναι αυτή μες στη σκότεινη ταβέρνα δειλή. Προσέχετε, δειλή. Για τον εαυτό τους το λέει. Μοιραίοι, δηλαδή αφιονισμένοι με την ιδέα της μοίρας. Κι άβουλοι αντάμα. Άβουλοι, δεν πράττουν, δεν αντιδρούν. Προσμένουν ίσως κάποιο θάμα. Εδώ πια ηρωνεύεται, σαρκάζει. Το ποίημα δεν είναι μεγάλο ποίημα. Θα λέγει κανείς ότι έχει και ελαττώματα. Πολύ μαύρα μας τα δείχνει όλα. Έχει τονίσει τις μαύρες πινελιές. Υπάρχουνε βέβαια, αλλά δεν είναι μόνον έτσι. Υπάρχουνε και η θάλασσα η γαλάζα και το βάθος του άσο του ουρανού και της αυγής η κροκάτη γάζα και τα γαρούφαλα. Και τα βλέπουμε καμιά φορά και μες στην κόλαση βέβαια όλοι. Δεν είναι μεν μεγάλο ποίημα και θα μπορούσε κανείς να πει ότι έχει και ελαττώματα, όμως είναι ένα καλό ποίημα που μιλάει άμεσα, έτσι συγκινεί και θα μπορούσε κανείς και τα κλάματα να βάζει αν τα ακούει. Βέβαια στους καιρούς μας τον έχουν ξεχάσει το Βάρναλη, δεν έχω δει να μεταδίδουν τίποτε γι' αυτόν, να διαβάζουν κανένα ποίημα. Πως μας το είπε και ένας ηλίθιος πολιτικός, πως λέγεται αυτός της δεξιάς, ότι αν ήταν Λαπάς θα ήταν ποιητής. Θα ήταν να πούμε ποιητής, τέτοιος, θα έγραφε κανένα τέτοιο, αυτός ο γελίος κύριος. Άντε τώρα, μην τον δοξάσω, ξαναπώ το ηλίθιο όνομά του. Ναι, εντάξει. Ας δούμε ένα ποίημα που έχει τον τίτλο «Ο τρελός». Είναι ο καιρός εκείνος, όπου βέβαια γίνηκε και το 12, υπήρξαν και οι νίκες, πήραμε και αυτό και εκείνο και επικεφαλής ξέρω εγώ ο Κωνσταντίνος, αρχιστράτηγος, μετά τη γελιοποίησή μας και την αθλιότητά μας το 97 πήραμε το αίμα μας πίσω ας πούμε, πήραμε εν τέλει ξέρω εγώ Θεσσαλονίκη, φτάσαμε, κάναμε, δείξαμε, εντάξει. Και εδώ ο Βάρναλης, επικριτικός βεβαίως, γράφει τα εξής. Ο τρελός. Υποτίθεται ότι ένας τρελός τα λέει αυτά. Είναι χαρακτηριστικό ότι επί Χούντας έκανε κάποιος το λάθος να με φωνάξει εμένα ούτε λίγο ούτε πολύ και να μου γυρέψει μια εκπομπή για την ανθολογία. Εγώ αδιαφορώντας τελείως για τις διαταγές της Χούντας που έλεγε ότι να μην ακουστεί καν το όνομα Βάρναλης, Ρίτσος, αυτός, εκείνος, αριστερή, όταν μου γύρεψαν να δοκιμάσουν τον ήχο, αντί να πω 1, 2, 3, άρχισα να διαβάζω από το τρελό του Βάρναλη. Οπότε έφυγαν όλοι και ο περατέρα από μέσα από την αίθουσα. Να μπορούν να πούνε ότι δεν ήμασταν. Έκανε ό,τι ήθελε. Ακούστε το ωραίο αυτό ποίημα που τους πανικόβαλε επί Χούντας. Τους γενναίους εκεί στην ΕΡΤ. Τότε δεν λεγόταν ΕΡΤ, πώς λεγόταν δεν θυμάμαι. Ο τρελός μιλάει σαν τρελός και λέει τα δικά του. Είχα γυναίκα, είχα κεζά. Είχα μια βάσο με βυζά. Μα προκοπή δεν είχα. Σε ποιο χαρέμι να παχαίνει στα μαξιλάρια ξαπλωμένη, μασώντας τη μαστίχα. Μαν κυλήσει μια ο τροχός και στην πόλη μπούμε, σκλάβες χανουμόπουλα που όχι να τραβούμε. Άι με το γύφτικο ζουρνά, με τα γερέ που κουδουνά, σύρε σκόπο αντάμικο, εστράβωσα τη φέσα μου, έρωτας που είναι μέσα μου, για να χορέψω τσάμικο. Κάνε θάμα πλόσκα μου, ξύλο τσιμισίρι, γίνε βρύση γάργαρη με χιλιάδες πύρι. Να είστε γεροί, να είστε καλά, με τα τσαπράζια τα πολλά και τα μεγάλα ονόματα, ο Τζαμπασίδες όλοι πρώτης και με τους διάκους ο δεσπότης, τζιλβέδες και καμώματα. 1000 χέρια κι άρματα, να είχα να σας φράξω, να είχα και 2 κέρατα, τον οχτρό να σκιάξω
για να μας τάξει όσο μπορεί το μακελιό, να είστε γεροί της πένας αντριωμένοι, κανοναρχάτε το όνομά μας, σύντας η δόξα μελετά μας στα σκελετά γερμένη. Να είχαμε ένα βασιλιά για να μας αμπώνει, με λυρί στο κούτελο, με φωνή τρομπώνει. Σου φτάνουν σένα τα χωριά της Δρούμελης και του Μοριά, και να πολλά στα έτη, μα η έγρυπο με το μπουγάζι που άμετρο ψάρι κατεβάζει, δικό μου βιλαέτη. Έχω τρύπα στο βρακί, λίγδα στην καπότα μου, έχω ψήρα σαν κουκί και βρώμουν τα χνότα μου, έχω νοήματα σοφά. Σαγιονορίτικο σοφά, στα λάδια και στα πάχη κολύμπησα, μα πάντα μένει άδεια η κοιλιά και τουρλωμένη, ανεμογκάστρι θα έχει. Τι λαμπρός που είναι ο καιρός, πόσο εγώ μωραίος, έφαγα να μπόντικα, δόξα να έχει ο Θεός. Η σάρκα και τα κόκαλα, λάσπη πολύ και φρόκαλα, πατρίδα μου χαλάλη σου, σαν είναι οι αφέντες σου δικοί, θα είναι και η ζήση σου γλυκή και ανέγνιο το κεφάλι σου. Το χαράτσι τα παιδιά, μοναχός να κρίνεις, άλλο να στα παίρνουνε κι άλλο να τα δίνεις. Όλα δοχά μου ψεύτικα, δε σε έζησα ονειρεύτηκα, μαύρη ζωή όλη πίκρα, μα θα χαρώ σε ελευθεριά, αιώνια αλήθεια και ομορφιά, σαν θα πέρασω αντίκρα. Να είχαμε ένα βασιλιά, δράκο με χοντρόλεμο, σέρθικο και αράθιμο, για να κάνει πόλεμο. Αν ποτέ λίγο να δεινόμουν, για μια στιγμή να τρελαινόμουν, ο σαλεμένος νους και τα κλεισμένα τσίνορα να μην ξαμώνουν σύνορα και χώριους ουρανούς, να είδω τον κόσμο ανάποδα, τον αδερφό μου ξένο και τον οχτρόν αδέρφη μου αδικοσκοτωμένο. Για δείτε κάτι. Βεβαίως η ιδέα είναι γνωστή. Τι λένε και σήμερα. Κάθε τόσο κάνει δηλώσεις ο Μίκης μας, καλός, εντάξει, τραγουδιστής, ξέρω εγώ, συνθέτης τραγουδιών, αλλά πόσο άτονα τα λέει και πόσο διανοητικά, πόσο αληθινά μέσα και άγρια τα λέει ο Βάρναλης, με μια γλώσσα που την καταλαβαίνει και ο τελευταίος, αλλά και ο μη τελευταίος και ο πιο καλλιεργημένος, με πόση δύναμη εδώ. Αυτή είναι η διαφορά. Η διαφορά είναι εκεί. Δεν είναι στο νόημα. Το νόημα και σήμερα λέγεται. Όλοι λένε, όλοι είναι φιλιρινικοί, κάνανε και σύλλογο της χάρτας του Ρήγα, μαζεύτηκαν όλοι οι φιόγκοι εκεί, λένε τα δικά τους, θα βουτήξουν λεφτά, εντάξει, και ο κύριος Βενιζέλος από πάνω και τούτος εκεί και ο κύριος Χιτήρης και ο ένας και ο άλλος και κάτι ατάλαντι μέσα, κάτι τενεκέδες, ξεγάνω ότι μέσα σε αυτούς είναι και ένας, τον ήξερα από παλιά, ο οποίος τάχα θέατρικός συγγραφέας, μόνο ατάλαντος, το μωρό του με τη γυναίκα του των 4 μηνών μας είπε, βράδυ που είχε έρθει στην παρέα, ότι τα αφήσανε πάνω στο τραπέζι για να πέσει χάμω να ψοφήσει να ησυχάσουν. Και εγώ για να τον τιμωρήσω είχα αυτοκίνητο και τα φύγαμε 2 ώρες τη νύχτα, χειμώνας και χιόνιζε. Φύγε έξω ρε, του λέω, εσύ να πας με τα πόδια ρε, να βρεις ψόφιο το παιδί σου, να χαθείς. Αυτός είναι μέλος της Μάγνας Κάρτας τώρα, να πούμε, του Ρήγα και αυτός. Έτσι τέτοιοι είναι, για να μην πω και για άλλους τώρα μέσα εκεί. Κοιτάξτε του Βάρναλη βέβαια ένα ποίημα και καλύτερο και να δείτε και πόσο επίσης ανορθόδοξο, γιατί και μέσα αυτό που διάβασα πόσα επικρίνονται και της δικιάς τους γραμμής που υποτίθεται ότι ήταν κομμουνιστής. Κομμουνιστής ήταν ο Βάρναλης, δήλωνε, σύμφωνοι, αλλά τι κομμουνιστής, αυτής της ποιότητας. Δηλαδή η πίστη του ήταν από μέσα του, η επανάσταση ήταν μέσα του, δεν ήταν γραμμή, δεν ήταν διανόημα, κάτι το εγκεφαλικό. Η πόνη της Παναγιάς, γιατί ο Βάρναλης πλησίασε όλα τα θέματα, δεν φοβήθηκε να τα πλησιάσει. Είναι χαρακτηριστικό, ο πατέρας μου το έλεγε και βέβαια μπορείτε να το βεβαιώσετε. Ο Βάρναλης έχει γράψει καταπληκτικό άρθρο στην Μεγάλη Ελληνική Ενcyclopedia του Πυρσού, όχι του Δρανδάκη, προσέξτε, δεν είναι ίδια. Όταν αγοράσετε ποτέ, να αγοράσετε Πυρσού, την παλιά. Η Ενcyclopedia Δρανδάκη λέει ότι είναι όμοια και έχει πετάξει τον καλύτερο τόμο της παλιάς Ενcyclopedias Πυρσού, τον τόμο Ελλάς, με καταπληκτικά άρθρα μέσα. Τον πετάξανε για να βάλουν τον εαυτό τους και να εισπράξουν λεφτά από τίποτε ευρωμοαρθράκια τα οποία γράψανε. Λοιπόν, προσέξτε, Πυρσού. Θα τη βρείτε στα παλαιοβιβλιοπωλεία και φθηνότερα από την καινούργια.
την τάχα καινούργια. Λοιπόν, εκεί είχε γράψει το άρθρο για τον Γκάντι. Για τον Γκάντι θα πεις ένας κομμουνιστής. Μα κομμουνιστής το σκότωσε τον Γκάντι μετά από χρόνια. Μετά από χρόνια που έχει γράψει το άρθρο. Για τον Βάρναλι δεν υπάρχουν τέτοια. Για τον Βάρναλι ο Γκάντι ήταν μεγάλος μαχητής, σοφός άνθρωπος, άγιος. Και αν διαβάσετε το άρθρο, ακόμα και σαφώς αντιλενινιστικές θέσεις του Βάρναλι. Να λέει ότι ο Γκάντι ήταν υπέρ της μη βίας, πασίγνωστο, η Σατιαγκράχα. Αντίθετα λέει από το Λένιν που ήταν υπέρ της βίας. Μα αυτό είναι ευθέως αντίθετο προς την κομμουνιστική του πεποίθηση του Βάρναλι. Δεν έχει σημασία, την αλήθεια τη γράφει. Πρόκειται περί ενός λαμπρού άρθρου που σου δίνει πράγματι τον Γκάντι πολύ καλύτερα από κάθε άλλο άρθρο που έχω δει και σε ξένες εγκυκλοπαιδείες που βέβαια έχουν σπουδαία άρθρα, αλλά και από το έργο που θα το έχετε δει όλοι. Λέει για τους αγώνες του, λέει για τα πάντα, λέει για πόσες φορές τον δίρανε προσωπικά, τον φυλακίσανε, τούτο, εκείνο. Φυσικά το άρθρο είναι γραμμένο προτού δολοφονηθεί ο Γκάντι από κομμουνιστή, αλλά εγώ νομίζω ότι ο Βάρναλι δεν θα άλλαζε ιδέα, να πούμε. Ήταν ένας άνθρωπος με ευρύ μυαλό. Λοιπόν, δείτε τους πόνους της Παναγιάς που δείχνει επίσης κάτι άλλο. Ότι ο Βάρναλης και Ευαγγέλιο διάβαζε και τον Χριστό εκτιμούσε, τον Χριστό ως Χριστό, ως μορφή μες στην ιστορία. Πραγματική, φανταστική, ότι θέλεις δεν τον ένοιαζαν αυτά. Και γι' αυτό γράφει όσα γράφει στους πόνους της Παναγιάς και μια τρομερή κουβέντα στο τέλος. Λέει, μιλάει υποτίθεται στο παιδί της, στο γιο της, αλλά μιλάει σαν μάνα, φυσική, πραγματική. Δεν απογειώνεται σε υπερβατικές σφαίρες ποτέ ο Βάρναλης. Μιλάει άμεσα, σαν γνήσιος ποιητής, και μιλάει και στον πιο απλό. Αυτό το ποίημα μπορεί να μιλήσει και στον πιο απλό χριστιανό και στον πιο απλό αμόρφωτο χριστιανό, χωρίς ο Βάρναλης να είναι χριστιανός. Άθεος ήταν φυσικά. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ήταν σε θέση να εκτιμά τις ποιότητες όπου υπάρχουν. Μιλάει λοιπόν στο γιο της και λέει, από το ποίημα αυτό και από άλλο ένα του Βάρναλη έχει εμπνευστεί και ο Ρίτσος στον επιτάφιό του. Πού να σε κρύψω γιώκα μου να μη σε φτάνουν οι κακοί, σε ποιο νησί του ωκεανού, σε ποια κορφή είναι ερημική, δεν θα σε μάθω να μιλάς και τάδικο φωνάξεις. Ξέρω πως θα έχεις την καρδιά τόσο καλή, τόσο γλυκή, που με τα βρόχια της οργής τα χιάθαι να σπαράξεις. Εσύ θα έχεις μάτια γαλανά, θα έχεις κορμάκι τρυφερό, θα σε φυλάω από ματιά κακή και από κακόν καιρό, από το πρώτο ξάφνισμα της ξυπνημένης νιώτης. Δεν είσαι εσύ για μάχητες, δεν είσαι εσύ για το σταυρό, εσύ νοικοκαιρόπουλο, όχι σκλάβος ή προδότης. Τη νύχτα θα σηκώνομαι και αγάλια θα νύχοπατώ, να σκύβω την ανάσα σου, να ακούω πουλάκι μου ζεστό, να σου τιμάζω στη φωτιά γάλα και χαμομήλι, και ύστερα από το παράθυρο με καρδιοχτύπη να κοιτώ που θα πηγαίνει στο σκολιό με πλάκα και κοντήλι. Κι αν κάποτε τα φρένα σου μ' αλήθεια φως της αστραπής χτυπήσει ο Κύρις του ουρανού, παιδάκι μου, να μην την πεις. Θεριά οι ανθρώποι δεν μπορούν το φως να το σηκώσουν. Δεν είναι αλήθεια πιο χρυσή σαν την αλήθεια της σιωπής. 1000 φορές να γεννηθείς, τόσες θα σε σταυρώσουν. Μήπως ακούτε κανέναν κουκουέ της γραμμής να τα λέει αυτά? Τι λέει? Λέει ότι λέει κάθε ζωντανός, πνευματικός, συνειδητός άνθρωπος, αγωνιστής, αποφασισμένος να πει το σωστό, χωρίς να τον νοιάζει τι παραβαίνει, τι δεν παραβαίνει, ποιοι θα τον μισήσουν, ποιοι θα τον βάλουν στο σημάδι. Κανονικά οι ίδιοι οι δικοί του έπρεπε να τον βάλουν στο σημάδι. Όταν λέει, βάζει την Παναγία να λέει στον Χριστό ότι κι αν χτυπήσει ο Κύρις του ουρανού τα φρένα σου με αλήθεια, φως της αστραπής είναι η αλήθεια, παιδάκι μου, λέει, να μην την πεις. Θεριά οι ανθρώποι δεν μπορούν το φως να το σηκώσουν. Ενώ πόσο τους αισιόδοξους παριστάνουν οι γραμμιτζίδες. Ο λαός οπωσδήποτε την αλήθεια τι θέλει, την καταλαβαίνει, τη ζητάει.
και την εφαρμόζει τάχα όταν είναι στο κόμμα. Τόσες φορές, 1000 φορές λέει να γεννηθείς, τόσες θα σε σταυρώσουν. Λέει, φυσικά υπάρχει Ντοστογεύσκι από πίσω. Φυσικά υπάρχει ο διάλογος του Χριστού με το μεγάλο ιεροεξεταστή από τους αδερφούς Καραμάζοφ, όπου του λέει ο Μέγας ιεροεξεταστής όταν ξανακατέβηκε, λέει ο Χριστός, ότι εγώ αύριο εσένα θα σε κάψω, μας χαλάς τη δουλειά, καλά την έχουμε στήσει εμείς. Αυτοί που πιστεύουν οι δικοί σου να φάνε, θένε και να γεμίσουν τις κοιλιές τους, δεν τους ενδιαφέρει η συνείδηση που λες εσύ. Λέει ο Βάρναλης. Στο ωραίο και απλά γραμμένο, τρομερά απλά και για τον πιο αγράμματο αυτό το ποίημα. Αλλά βέβαια τον έχουνε θάψει και τον Βάρναλη. Είδατε να μιλάνε για Βάρναλη διόλου. Άλλοι, εγώ βέβαια, εγώ ο ανορθόδοξος. Έτσι. Να δούμε κι άλλο. Το επόμενο ποίημα που λέει η μάνα του Χριστού είναι το ποίημα από το οποίο κυρίως εμπνεύστηκε τον επιτάφιο του ο Ρίτσος. Και καλά έκανε βέβαια, δεν τον κατηγορήσω εγώ, αφού το ποίημα του είναι καλό. Κοιτάξτε να δείτε τι λέει. Πόσοι δρόμοι ευωδάνε με βάγια στρωμένοι, ηλιοπάτητοι δρόμοι και γύρω μπαξέδες. Η χαρά της γιορτής ολοπιότερο αξένει και μακριά θεβογγάει και μακριά θε ανεβαίνει. Τη χαρά σου λαοθάλασσα κύμα το κύμα, τον αλώνε τα μίση καιρό την εθρέφαν, κι αν η μαύρη σου κάκι τα δίψαε το κρίμα, να που βρήκε το θύμα της, άκακο θύμα. Πως είχα σαν μάνα κι εγώ λαχταρίσει, ήταν όνειρο και έμεινε άχνα και πάει, σαν και τ' άλλα σου αδέρφια να σ' είχα γεννήσει, κι από δόξες αλάργα και αλάργα από μίση. Ένα κόκκινο σπίτι, σαυλί με πηγάδι, και μια δράνα γιωμάτη τσαμπιά και χρυμπάρι, νοικοκύρης καλός να γυρνάς κάθε βράδυ. Το χρυσό σιγαλό και γλυκό σαν το λάδι, κι άμα ανοίγεις την πόρτα με πριόνια στο χέρι, με τα ρούχα γεμάτα ψηλό ροκανίδι, άσπρα γένια, άσπρα χέρια, η συμβία περιστέρι να ανασένει βαθιά το ολοκέντρο να γέρει. Κι αφού λίγο σταθείς και το σπίτι γεμίσει, τον καλό σου τον ίσκιο πατέρα κι αφέντη, η ακριβή σου να βγάνει νερό να σου χύσει, ο ανυπόμονος δείπνος με γέλια να αρχίσει. Κι ο κατόχρονος θάνατος θα φτάνε μέλι, και πολλή φύτρα θα άφηνε στέκνα κι αγκόνια, καθενού και κοπάδι, χωράφι κι αμπέλι, τα εργαστήρια εκείνου που την τέχνη σου θέλει. Κατεβάζω στα μάτια τη μαύρη νομπόλια, για να πάψει κι ο νους με τα μάτια να βλέπει. Ξεφαντώνουν τα ειδόνια στα γύρω περβόλια, λεμονιά σε κυκλώνει λεπτή μοσκοβόλια. Φεύγεις πάνω στην άνοιξη γέ μου καλέ μου, άνοιξη μου γλυκιά γυρισμό που δεν έχεις, η ομορφιά σου βασίλεψε κίτρινη γέ μου, δεν μιλάς δεν κοιτάς πως μάδιαμε γλυκέ μου, καθώς κλαίει σαν τις παίρνουν το τέκνο η δαμάλα, ξεφωνίζω και νόημα δεν έχουν τα λόγια. Στείλωσέ μου τα δυο σου τα μάτια μεγάλα, τρέχουν αίμα τα στήθια που βίζαξες γάλα. Πώς αδύναμη στάθηκε τόσο η καρδιά σου, στα λαμπρά Γεροσόλυμα και Σαρασνάμπης, αν τα πλήθη αλλάζαν εξώφρενα αλιά σου, δεν ήξεραν ακόμα ούτε ποιο το όνομά σου. Κι στο πλάγι δαγκάναν οι οχτροί σου τα χείλη, δολερά ξεσηκώσανε τα άγνομα πλήθη, κι ως ο γήλιος να πέσει και να έρθει το δίλη, το σταυρό σου καρφώσαν οι εχθροί σου κι οι φίλοι. Μα γιατί να σταθείς να σε πιάσουν? Και ακόμα σα ρωτήσανε ποιος ο Χριστός. Τι είπες να με? Αχ, δεν ξέρει τι λέει το πικρό μου το στόμα. 30 χρόνια παιδί μου δεν σε έμαθα ακόμα. Τι λέει αυτό το πείμα? Τι λέει που χριστιανός αληθινός και καλός άνθρωπος δεν θα το υπογράψει με όλα τα χέρια, που και μη χριστιανός και επαναστάτης δεν θα το υπογράψει με όλα τα χέρια?
Τι λέει που είναι τάχα στενή γραμμή, κλειστή γραμμή, φανατική γραμμή, που είναι φανατική από εδώ ή από εκεί? Τίποτε από όλα αυτά ο Βάρναλης. Και το μόνο κεφάλαιο κατηγορίας που μπορεί να του πει κανείς, εδήλωνες κομμουνιστής. Εδήλωνε, ναι, έτσι ήθελε και δήλωνε κομμουνιστής. Ήλπιζε ότι το ιδανικό του θα τα έκανε πραγματικότητα αυτές τις ποιότητες. Το αν δεν τα έκανε και πήγε όπως πήγε, δεν ζει ο Βάρναλης να μας πει σήμερα τη γνώμη του πως και πήγε όπως πήγε και πέσε μόνο του το άγαλμα του Λένιν με τη μούρη στο χώμα χωρίς να προλάβει να κουνήσει το δαχτυλάκι του αντίπαλος. Αν ήταν αληθινή επανάσταση, αν ήταν ανθρωπινή σαν κι αυτήν. Ωραίο ποίημα βέβαια είναι και η Μαγδαληνή. Με σε παλάτια που σας σπήλιαν τύχαν από τις μουσικές και αστράβαν από τα μέταλλα και τα δεμένα φώτα, στα μαγουλά μου που κανείς δεν τα είδεν ήλιος, οι μοσκές γλίστραγαν με λάγκεμα πολύ και με δαγκώναν σαν οχές. Στην κρουσταλένια μου φωνή θαμπή εγλιστρούσε νότα. Στην τεσσεροβασίλευτη Γιουδαία εγώ ήμουν η πηγή, του κόρφου μου τα μάραντα και μοσκοβόλα κίτρα. Ως σαν τη φλόγα του κορμιού μου άλλη δεν γνώρισεν η γη, σαν τις αγκάλες μου μεστή καμιά δεν υπάρχε σιγή. Ο έρωτας μου νίκαγε τη Ρώμη την νικήτρα. Σκοτάδια ήτανε μέσα μου, ξέρα μεγάλη και αμμουδιά, και στα γλυκά τα χείλια μου πικρά πολύ τα γέλια, και μου τεινάζαν άξαφνα τα γνώστου φόβη την καρδιά, και μου κοβόταν η αναπνιά με σε φορέματα φαρδιά απ' του θριάμβου την κορφή. Μακριά βλέπα συντέλεια. Δεν ήταν άξαφνη αστραψιά, τούτο συνέβη αργά σιγά. Ωραίος δεν ήσουν, τίποτα δεν είχες πάνω σου άξο, κοίταγες χάμου τα χαλίκια ως μίλαγες σιγά και αργά. Την τρίτη ή τέταρτη φορά άρχισε ο νους μου να ρηγά και ως σήκωσες τα μάτια σου δεν βάσταγα να κοιτάξω. Και νιώσα ορμία συγκράτητη στα πόδια σου να κυλιστώ. Είδα να σχέται μέσα μου ψυχή παρθένα ως τώρα. Την ευτυχιά τη γνώρισα στο δόσιμο χωρίς μισθό, τη λευτεριά στο σκλάβωμα σε κάποιο ιδανικό σωστό, και την υπέρτατη δονή στον πόνον άξια γνώρα, και στους φτωχούς μοιράζοντας τα υπαρχοντά μου ασημικά διαμαντικά με ταξωτά μπαξέδες και παλάτια, τα βήματα σου ακλούθησα που κι αν τα σβιούσε τακτικά στον άμμο αγέρας του βραδιού, σαν φώτα μένανε γλυκά για πάντα, σάμο και ψυχή και σακοές και μάτια. Πράγματα νέα δεν έλεγες κι ούτε με λόγια νέα παλιά, από πολλούς και από καιρούς όλα ήταν υπομένα. Μα είχες τη δύναμη να ακούς των ουρανών τη σιγαλιά, κι όλα για σένα κι άψυχα κι ανθρώποι, διάφανα γυαλιά και διάφανη καρδιά του Θεού για σένα και για μένα. Κανείς και πλήθη και σοφοί και μαθητάδες και γονείς δεν ξάνοιγε το σπαραγμό στα θάματά σου πίσω, κι αν πρόσμενες το λυτρωμό σου από την άδικη θανή, εγώ μονάχα το νιώσα που ήμουν λάσπη και κοινή, πόσο Χριστέ ήσουν άνθρωπος κι εγώ θα σ' αναστήσω. Έλα εδώ ρε κεραυνέ. Τέλος πάντων, νομίζω ότι είναι αρκετά για σήμερα. Έτσι, θα ξαναγυρίσουμε στο Βάρναλη. Θα ήθελα μόνο να κλείσω με το εξής. Βλέπετε, υπάρχουν αξίες. Υπάρχουν αξίες πνευματικές που ιδεολογικά, θεωρητικά, πολιτικά, ηθικά, από πλευράς πίστεων είναι τοποθετημένες σε διαφορότατες παρατάξεις, να τις πούμε, πλευρές, ό,τι θέλετε. Όμως η ζωή δεν ανεβαίνει αν δεν εκτιμάμε την αξία, την ποιότητα, την ουσία όπου και αν βρίσκεται, όπου και αν εμφανιστεί. Επομένως, σε έναν τόπο, σε έναν λαό,
Αν θέλουμε να τον ανεβάσουμε, δεν θα τον ανεβάσουμε με τα καλύτερα στοιχεία. Τα καλύτερα στοιχεία είναι οι ουσίες, οι ποιότητες, οι αξίες οι αληθινές, ανεξαρτήτως προσδιορισμών, τοποθετήσεων, πολιτικών, αυτών ή εκείνων. Κάτι δηλαδή αντίθετο από ό,τι συμβαίνει στον τόπο μας, ακόμα και ιδιαίτερα έντονα και σήμερα πάλι. Ακόμα. Πρέπει να βρούμε τη δύναμη όλοι. Και πρωτίστως να βρουν τη δύναμη εκείνοι που είναι οι φορείς του κράτους. Και βεβαίως οι φορείς της παιδείας. Να βρουν τη δύναμη. Πρώτον να ξέρουν, οι ίδιοι να αγαπούν, να καταλαβαίνουν, να έχουν φλόγα μέσα τους για εκείνα που είναι τα γνήσια πνευματικά, τα ουσιαστικά, τα έντονα, τα δυνατά, τα γεμάτα ζωή και έμπνευση, τα καλύτερα κείμενα, οι καλύτερες θεωρήσεις του κόσμου, από τις πιο φωτισμένες συνειδήσεις, να αφήσουν τις τοποθετήσεις, τις πολιτικές, τις παραταξικές, να αφήσουν τα μίση και τους φανατισμούς, να δώσουν αυτά ως βάση της παιδείας. Και βάση της παιδείας βέβαια για κάθε λαό, να οι πολιτισμένοι αυτό κάνουν, είναι η γλώσσα του στα καλύτερα κείμενά της, στα καλύτερα γραφτά της, από τα δημοτικά τραγούδια, ξέρω τα δικά μας, από τις δημοτικής παραδόσεως ως τα λόγια. Να αφήνουν τους φανατισμούς, να αφήνουν ακριβώς το μίσος προς την άλλη γνώμη, την αντίθετη γνώμη, να κοιτάξουν πού είναι η ποιότητα, πού είναι η αξία, πού είναι εκείνο που εκφράζει τη συνείδηση, χωρίς να λαβαίνει υπόψη του τίποτα άλλο. Την πολιτική, ποια πολιτική? Δεν θα σε σώσει η πολιτική. Η αξία θα σε σώσει, η ποιότητά σου, να ανέβει η ποιότητά σου. Αυτό είναι παιδεία. Δεν είναι αυτά τα άλλα τα οποία κάνουν και προπαγανδίζουν και λένε. Δεν είναι οι μεταρρυθμίσεις. Δεν είναι το να μοιράζω τα 12 χρόνια των σχολείων σε 4 και σε 6 και σε 2, σε 3, σε 4, σε 3 και τα λοιπά, σε 6 και σε 6 και διάφορα τέτοια κουραφέξαλα. Δεν είναι το να είναι μια παιδεία που τόσο πολύ να σε διώχνει, που βέβαια να βγαίνεις στους δρόμους, να καταλαμβάνεις σχολεία, να αλητεύεις, να κάνεις τούτο και εκείνο. Δεν είναι το να καλλιεργείς και να λες ότι πρέπει τα παιδιά να αποκτήσουν πολιτική συνείδηση. Τον κακό σου τον καιρό, όχι πολιτική συνείδηση. Πρέπει να γνωρίσουν σαν συνειδήσεις τι είναι το πιο ανθρώπινο, ουσιαστικό, ποιοτικό και ανώτερο και να μορφωθούν με αυτό. Αλλά θα τα πούμε κι άλλοτε.